Σίγουρα, πολλοί από εσάς έχετε ακούσει πως βάζοντας χαμομήλι στα μαλλιά πετυχαίνετε ξάνοιγμα στο χρώμα τους. Σίγουρα κάποιος το έχετε δοκιμάσει. Σίγουρα και έχει πετύχει. Τι άλλο όμως προσφέρει στα μαλλιά? Εξαιρετικό όφελος για το τριχωτό της κεφαλής είναι οι απολυμαντικές και αντιμικητιακές ιδιότητες του χαμομηλιού. Οι ίδιες αυτές οι ιδιότητες καθιστούν το χαμομήλι αποτελεσματικό και στην ενίσχυση της ανάπτυξης της τρίχας. Το εκχύλισμα χαμομηλιού αποτελεί μυστικό για υγιή και λαμπερά μαλλιά. Η φυσική του σύνθεση περιλαμβάνει αντιοξειδωτικά που προστατεύουν τα μαλλιά, ενώ οι αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες του βοηθούν στην καταπολέμηση του κνισμού του τριχωτού της κεφαλής. Είναι φυσικό μαλακτικό, κάτι που το καθιστά ιδανικό ενάντια στο φριζάρισμα και την ψαλίδα. Ανακουφίζει το τριχωτό, ενισχύει τη φυσική λάμψη των μαλλιών και συμβάλλει στην υγιή ανάπτυξη. Επιπλέον, μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε μαλλιά με ερεθισμένο τριχωτό λόγω της ήπιας και καταπραϊντικής του δράσης. Αν το ενσωματώνετε στην καθημερινή σας ρουτίνα φροντίδας μαλλιών, το εκχύλισμα χαμομηλιού θα φροντίσει τα μαλλιά σας από τη ρίζα έως και τις άκρες. Ετοιμαστείτε για μαλλιά που ακτινοβολούν υγεία και φυσική ομορφιά. Αν σου άρεσε το βίντεο, δώσε μου ένα like. Αν έχεις κάτι να πεις, κάνε μου και ένα σχόλιο. Αν θέλεις να βλέπεις συμβουλές μου, κάνε και μια εγγραφή στο κανάλι μου στο YouTube.